Σας είμαστε το Greek War Dogs, Bill Super, Coach Super στο gameplay και σε Rock και κάθε και βλέπει. Σήμερα θα παίξουμε στο PlayStation 4 το Call of Duty το Advanced Warfare. Κάπως έτσι ξεκινάει το gameplay, ιστορία του Advanced, του Warfare. Να δούμε, δεν το έχω παίξει παιδιά, είναι τώρα πρώτη φορά το ανοίγουμε. Ο ξάδερφός μου το πήρε την Παρασκευή και το τερμάτισε μέχρι τώρα. Δηλαδή μέσα σε 2 μέρες περίπου ήταν χαλιδική και το τερμάτισε. Περιμένετε παιδιά. Και ξεκινάμε νομίζω. Από τι θα πέσουμε παραπλάνο. Call of Duty Advanced Warfare. Βλέπουμε εδώ το φίλο μας τον Νίγκα. Από δίπλα ο Αυστραλός. Και κάτι περίεργα γίνονται. Όπα πέφτουμε. Μας καταρρίπτουνε, νομίζω, πέφτουμε. Παιδιά, όχι, ήταν κάψουλα διαφυγής. See you on the other side. Πέφτουμε σε μια μαλακία, δεν ξέρω. Ο φίλος μας ο Νίγκα έχει πεστεί. Εγώ πάνω νομίζω ότι μας καταρρίπτουνε. Γεια σας, παιδιά, τρέμει το πληθυριστήριο, είναι όλα τα λεφτά. Πάτα το, πάτα το! Γρήγορα, ρε του πατά το τετράγωνο. Τι πέθανε, δεν πρόλαβα. Α, τον πρόλαβα, μάγκες. Σωτήρας. Μας έλεγε να πατήσουμε το σκουέ, γρήγορα. Το τετράγωνο, παιδιά, αφήστε τα αγγλικά, εδώ ελληνικό κανάλι είμαστε. Πάει πολύ κατευθεία. Σας κατόφυγα. Εντάξει, το αεροπλάνο δεν είναι καθμένο από κάτι το οποίο. Δεν είναι αεροπλάνο, είναι κάψουλα διαφυγής. Παιδιά, πρέπει να προσβευτήκαμε. Τι πατάμε. Ένα από τα δύο. Μας είπε εγώ πάτησα και τα δύο. Να είμαι σίγουρος. Θα φεύγω εγώ. Τους άλλους που τους αφήνω πίσω. R3. Ποιος είναι. Είμαι μαλάκης, έχω ψηφοβία. Κατεβήκαμε, όπου έχουμε. Το μαλάκα να πεθάνει. Βρήκα όπλο. Όχι, δεν θέλω κύριο Παπίδα. Πώς τους αλλάζει, Νίκο. Το τρίγωνο. Τρίγωνο. Ποιος το χέρι. Τα βρήκα παιδιά και τα αρχιδιά. Πάμε. Μου φύγε ένας. Από μισό μέτρο κυρίες και κύριοι. Παιδιά, εγώ είμαι ψιλοτάκ γάμο, φύγε από μπροστά μου. Πήγαινε. Τι μπορούμε να αλλάξουμε πίσω. Εμείς πρόκειται. Πήραμε και αυτό. Το ίδιο είναι το φίλο. Ψιλό είναι το ίδιο, οπότε ξαναφέρουμε το πιστολάκι. Τι είναι αυτό. Τι κάνουνε! Αν το βρήκαμε το μάγιο. Σώθηκα. Κότσα κάνω και εγώ ένα review στο Crossfire. Τι κάνεις, στα PC Gaming θα είναι ο Bill Super. Παραλαβητός πρωταθλητής για την δεύτερη θέση. Εντάξει, σκάσεις, 14. Ευχαριστώ. Νομίζει. Τι? Αυτό τα λέω. Και ένα review στο Grid. Νίκο. Κάνω κύκλους. Σε μυρόκουτο. Ω, ένα ρομποτάκι. Το καταρρίψω. Πάω.
Storm. Καπνός. Κάποιο μαλάκα θα μας πατήσει που έχει χελώνα. Ίσα, είδα. Κάπου θα γίνεται μάχη. Κάτι τρώει. Ρε, αυτά επιθήκια ρε. Βλέπετε είμαστε λίγο άξιοι, εντάξει, είναι την πρώτη φορά που παίζουμε. Πίσω ακρίδα. Πίσω ωραία ακρίδα. Ωπ, πήδηξα ψηλά. Ακρίδες. Βλέπω κάτι στις πόρτες για να πάμε μια σπούρα. Πήρα πόρτα μάγκες. Πού είστε ρε? Ω, τι είναι αυτά, Πετσαλίδες. Ζουζούνια. Ευτυχώς πήρα την ασπίδα. Μίγες ρε. Θα πω στη χελώνα. Μπαίνω στη χελώνα. Μπήκα. Ω, το σήμε. Πάρτε τα ακρίδες. Δεν ξέρω αν έχεις φέρει σε αυτό. Πάντως σκοτώνω ακρίδες. Παιδιά, είχαμε το φιδοκτόνο, τώρα ζυζανιοκτόνος εγώ. Ρε ακρίδες. Γουάτ, χάλασα. Παιδιά, κάτι πρέπει να χάλασα. Πάω από εδώ. Απ' την άλλη πάω, μάγκες χάθηκα. Μίσκα, πίσω. Παιδιά, χάθηκα. Πες μου το ξανακάνουμε. Παιδιά, sorry, επειδή χάθηκα λίγο πριν. Πάμε να γίνουμε πάλι χελωνο ρομπότ, τέλος πάντων τι είναι αυτό. Χελωνο νιτζάκι. Πάμε στις ακρίδες. Αυτή την πίστα μπορώ να την παίζω όλη μέρα, παιδιά. Σκότω σούπερ. Πώς μπορείς να κουνηθείς ρε? Δεν περπατάς ρε πλάκα, δεν ξέρω. Τώρα μόνο στόχο έτσι πιο κοντά, όπα, πιο κοντά. Πίσω ακρίδες, πίσω. Τι έχει γίνει από εκεί, σκουλίκι. Έχω δευτερόλεπτα μόνο. Τι γίνεται? Πεθάνουν οι ακρίδες, εγώ πως βγαίνω, βγήκα. Πανέα. Ησυχία και δεν μ' αρέσει. Ναι, γεια σας. Μου θυμίζει λίγο Destiny αυτό το διπλό το άλμα. Πού πάνε ρε, πού είστε εσείς? Ναι, γεια σου. Κάνω κάτι, τι είναι αυτό, Wi-Fi. Άνοιξε Wi-Fi νομίζω, παιδιά, είδα κάτι στο βελάκι. Ουι, τι γίνεται? Μια υπτάμενη ακρίδα που ψόφισε. Και άλλες υπτάμενες, πολλές υπτάμενες ακρίδες. Ακρίδες. Γεια σας. Πάρτα! Οι σφαίρες είναι γραμμένες πάνω στο όπλο. Παιδιά πέθανα, δεν το έχω μάθει ακόμα. Οι ακρίδες όπως βλέπετε μας έχουν κάνει ένα ντου. Πήρα double kill ακρίδες. Πεθαίνω παιδιά, πεθαίνω κάπου. Τώρα έχουμε double kill. Και εδώ θα τελειώσει αυτό το gameplay.